Στο TikTok ο Chris είπε ότι τέλος με Ιτσόλη λένε. Εντάξει, δεν πειράζει. Αυτό, παιδιά, εντάξει, αυτό που λέει τέλος Μαϊτσόν, λέει, το έχει πει άλλες 70 φορές. Εγώ όταν το ακούω αυτό είναι όντως τέλος για εμένα. Εγώ δεν πρόκειται να τον ξαναπάρω τηλέφωνο. Σε 2 μήνες το αργότερο θα χτυπήσει τηλέφωνο. Πού σε ρε Γιωργάρα, θα κάνουμε κανένα βίντεο. Έχουν πέσει οι προβολές μου. Και εγώ σαν μαλάκας κάθε φορά θα λέω ναι. Αλλά αυτό έχει γίνει 5-6 φορές. Κάθε φορά το ίδιο. Δεν ξαναμιλάω με τον Γιώργο. Έλεγε στο TikTok ότι θα πάρει όσα donate τον αναφέρουν με νόμιμο τρόπο, λέει. Ας έρθει. Ας έρθει. Ό,τι θέλει ας κάνει. Να δούμε. Ρε, σε έκλειψε όντως, πήγαινε στο 4 ώρες. Περίμενε. Με έκλεψε. Τι μου έκλεψε? 4 ώρες και 15 λεπτά και 00 πίσω. Ώρες πίσω. Δεν με ενδιαφέρει. Άκουσε με, ό,τι έγινε έγινε. Δεν κοιτάω πίσω τώρα. Ο Κρίς αφού λέει τέτοια πράγματα, από μένα τελείωσε. Δεν... Τι μύριζε ακριβώς? Τι να μύριζε ρε φίλε? Τι να μύριζε? Όταν και... Το χειρότερο είναι ότι είχε ακόμα και το καπάκι της τουαλέτας. Είχε πάνω του ακαθαρσίες. Αυτό είναι το χειρότερο.